speedrun. Θα πάει καλά αυτό. Τι Roblox πετάω. Καλά πάει αυτό. Είμαι εντελώς νόμιμος, μπορείτε να δείτε. Παίξουμε σε νέο κόσμο, μισό να το φτιάξω, περιμένετε. Ωραία, μόλις πανάραμε. Oh my gosh. Δείτε με τι σπονάραμε. Wow. Έχουμε τα πάντα, τι θα χρειαστούμε για όλο το live. Το βίντεο. Δείτε. Έχουμε αρκετά υλικά να χρησιμοποιήσουμε. Wow. Μπορούμε να φτιάξουμε ISO Vendor. Θα γίνει το πιο γρήγορο speedrun του κόσμου, να δείτε. Πάμε να γίνουμε viral. Δεν θα χρειαστεί καν να βρούμε το Stronghold. Κοίτα να δεις. Village. Oh my god. Όμως δεν νομίζω να το χρειαστούμε. Δεν πειράζει. Πάμε. Ναι. Απ' την αρχή. Που να ήξερα πώς να φτιάχνω. Δεν σας λέω shit, πείτε μου εσείς όμως τα courts. Πού ακριβώς βρίσκομαι. Για να δείτε ότι βρίσκομαι στο spawn. 100% spawn. Οπότε 100% spawnαρα με αυτά. Είστε έτοιμοι, πάμε. Δεν το πιστεύω, φτάσαμε κιόλας. Πάμε. Γιατί λένε δράκιανα. Παίρνει δράκους. Τι δράκιανα του σατανά είναι αυτή. Δεν μπορώ να σπάσω τα crystals. Δεν πειράζει. Θα πάμε με τα εντελώς 100% grass blocks μας. Τόσο μακριά, είναι τόσο δύσκολο. Βλέπετε βέβαια είναι πάρα πολύ καλό στο Minecraft. Είναι 100% vanilla blocks. Εντάξει, παίζω Bedrock Edition. Αυτό μπορώ να κάνω το άλλο bug, αλλά φοβάμαι μην πέσω. Ναι, δεν θα καταφέρω να κάνω πόσο blocks είναι αυτό το jump. Μόνο 5 block jump μπορώ να κάνω. Πώς πέθα... Δεν πειράζει. Oh my god! Κάναμε respawn δίπλα στο portal μας. Πάμε να παίξουμε κι άλλο. 100% είναι στο hard mode, να ξέρετε. Είναι στο hard mode 100%. Vanilla Minecraft βέβαια. Πώς μου τελείωσε έτσι η αμαγίας ένα stack, δεν ξέρω. Πώς έσπασε αυτό.
Μάμα το σπάσα. Με τον μπόμπο. Εδώ έχω πολύ καλύτερη θέα μπορώ να. Πάλι καλά από το πιδράκι να με πέτυχε. Τώρα δεν θα είδα τι να κάνω. Καθόμουν απλά εδώ και θα πέθαινα, αλλά είναι από κάτω μου. Πώς γίνεται αυτό? Το σπάσε κάπως. Πάλι καλά που σπονάρουμε ξανά και ξανά δίπλα στο πόρταλ. Βέβαια δεν μπορεί να κάνει χείλε. Μια χαρά μπορεί. Φύγε. Μη μου κάνεις μια πώς κάνεις το γαϊδούρι. Ρευράκια να του τελειωτεί. Ποιος είναι ο τελειωτής, ξέρει? Γιατί εγώ δεν το ξέρω τον τελειωτή. Το κερατάκι του. Όχι, τελείωσαν τα blocks μου. Υγείας πήραμε dirt blocks. Oh my gosh. Ender crystals. Πώς λέγονται αυτοί? Ender. Το έσπασα. Ένα μένει. Πώς να το σπάσω τώρα? Ξέρω. Κλάτζε μελτζή, ελπίζω να μην με προδοτεύσεις. Είπες και δεν νομίζω να πεθαίνω από τέτοιο ύψος. Όχι, ελπίζω να έχω κάτι χρήσιμο. Δεν έχω. Σκόπιμη σχεδιάση του παιχνιδιού. Τι σημαίνει αυτό? Πείτε μου λίγο στα σχόλια, όταν γράφετε και W, τι σημαίνει αυτό? Για να δούμε, έχει κάτι δρόκος υδράκινα για να γιατρεύεται. Έλα ρε, έλα. Έλα ρε, μαύρη. Έλα ρε. Σκάσε τώρα και κάτσε να σε δείρω. Wooden σπαθί έχω, καθόλου damage δεν κάνει ωριακά. Αλλά φύγε. Καλό που σου θέλω, μη γυρίσεις μέχρι να βάλω το κρεβάτι. Όπου εντελώς natural σπόναρε στο inventory μου.
fail. Ο καθόλου fail. Απλά είναι δράκαινα. Το hitbox σου εδώ είναι. Α, δεν πονάει από το ταβέλι μου. Έλα στο δράκο όλοι. Γράψτε L δράκαινα. Πολύ γρήγορα L δράκαινα. L δράκαινα. L δράκαινα. Εγώ πάντα διαβάζω αυτά. Μην ρωτήσετε γιατί. Πω, είναι στα αγγλικά πάλι. Εντάξει, ναι,